Γεια σας, χαίρετε σε όλους. Καλό απόγευμα, 6 και 10 πρώτα λεπτά. Όπως πάντα, συντονισμένοι στον Sky Crits 92,1 είσαστε. Στο απογευματινό μας μαγκαζίνο. Πάμε έτσι μέχρι και την επόμενη εβδομάδα, μέχρι και την ερχόμενη Παρασκευή. Γνωρίζουμε νέους υποψηφίους. Εκλογές έρχονται, είμαστε στην τελική ευθεία, κακά τα ψέματα. Η Ελένη Ταμπακάκη είναι στο μικρόφωνο, ο Νίκος Βαρδαλαχάκης στην ηχοληψία και πάμε αμέσως να συστήσω τον σημερινό μας καλεσμένο. Φραγκιαδάκης Βαρδής, νέος, και νέος υποψήφιος και νέος γενικότερα, υποψήφιος με την Δημοκρατική Συμμαχία. Καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες. Θα σου μιλάω στον ελληνικό, στην ίδια ηλικία μας σχεδόν. Ο Βενιαμίν του Ψηφοδελτίου λοιπόν είναι απόφοιτος του Παντίου Πανεπιστημίου, του Τμήματος Κοινωνικής Ανθρωπολογίας, με σημαντικό αριθμό ερευνητικών εργασιών. Ό,τι δεν λέω σωστά με διορθώνει. Φυσικά. Αντιπρόεδρος του Τοπικού Συμβουλίου Νέων Χερσονήσου και αντιπρόεδρος Δημοτικής Κοινότητας Λιμένος Χερσονήσου, υπεύθυνος Γραφείου Τύπου και Τεκμηρίωσης Συλλογών σε μουσείο της περιοχής σου. Λοιπόν, πλούσιο. Και συγκεκριμένα στο Μουσείο Λιχνοστάτης. Στο Μουσείο Λιχνοστάτης, που φυσικά και το γνωρίζουμε και πολλές φορές και μέσα από τη συχνότητά μας μεταφέρουμε ό,τι νεότερο σε σχέση με τις δράσεις. Λοιπόν, υποψήφιος με την Δημοκρατική Συμμαχία και την Ντόρα Μπακογιάννη. Θα ξεκινήσω ρωτώντας γιατί με τη Δημοκρατική Συμμαχία, πώς προέκυψε η συνεργασία εδώ. Μιλάμε για ένα νέο κόμμα. Ένα νέο κόμμα που εκτός από τις θέσεις του και εκτός από τις θέσεις του φυσικά και τον αέρα που έχει, το αποδεικνύει αυτό και με όλους τους συνυποψήφιους μου, που στην ουσία το 80% πανελλαδικά, δεν μιλάω μόνο για τον νομό Ηρακλείου, είναι νέοι άνθρωποι που θέλουν να πατήσουν και εκείνοι πόδι πάνω στις συγκυρίες που βιώνουμε, και χαίρομαι ιδιαίτερα γι' αυτό, και είναι και αυτός ένας από τους λόγους που με όθησε στο να αποδεχτώ την πρόταση του κόμματος και να συμμετάσχω σε αυτές τις κρίσιμες εκλογές για τη χώρα μας. Πραγματικά κρίσιμες, όντως έτσι χαρακτηρίζονται, οι κρισιμότερες που έχουν γίνει μεταπολίτευση και μετά. Τώρα, κάποιος εύλογα θα ρωτούσε, στην Δημοκρατική Συμμαχία αρχηγός κόμματος η Ντόρα Μπακογιάννη. Η Ντόρα Μπακογιάννη προέρχεται από τον χώρο της δεξιάς, από τη Νέα Δημοκρατία. Το νούμερο 2 ήταν κάποτε στη Νέα Δημοκρατία. Έκανε το δικό της κόμμα. Ουσιαστικά ένα καινούριο κόμμα, να το θέσω απλά, με μια παλιά πολιτικό. Ένα καινούριο κόμμα με μια παλιά πολιτικό, που όπως έχει δηλώσει και η ίδια, και μεταβιβάζω δια του στόματός της, ότι όταν ζητάς την ψήφο, την εμπιστοσύνη του λαού, στην ουσία είναι απαραίτητη προϋπόθεση να έχεις κάνει και ο ίδιος την αυτοκριτική σου, και μιλάω για εκείνη φυσικά, δημόσια την αυτοκριτική σου, πράγμα που το έχει αποδείξει, και αυτό φαίνεται άλλωστε και από τη σύνθεση του ψηφοδελτίου και στο νομό Ηρακλείου και στους υπόλοιπους νομούς, και δείχνει ότι πραγματικά θέλει να προσφέρει και να δώσει το μήνυμα σε όλους τους Έλληνες ότι μπορεί να επέλθει αλλαγή μέσα από το νέο αίμα, στην ουσία, που και εγώ είμαι ένα κομμάτι του, έτσι, και να αποδείξουν ότι υπάρχει ελπίδα για τη χώρα μας, υπάρχει η διάθεση και του κόσμου φυσικά να αλλάξει, γιατί πραγματικά και εγώ βρίσκομαι αυτή τη στιγμή στο κόλπο της ανεργίας, βρίσκομαι πάνω στη λεπτή γραμμή που βιώνουμε όλοι οι Έλληνες. Η επόμενη ερώτηση θα ήταν ακριβώς αυτή, θα έχει να κάνει με την κρίση. Πώς έχεις ο ίδιος βιώσει αυτό που λέμε οικονομική κρίση? Μέσα από τις αντιδράσεις των άλλων, αλλά μέσα και από την ίδια τη δική μου οικογένεια. Σχεδόν ένας άνεργος ανά οικογένεια είμαστε, έτσι? Σχεδόν. Στην ουσία, ναι. Στην ουσία. Ναι, σωστά. Καλά το λέει ο Νίκος. Ένας εργαζόμενος σαν οικογένεια τελικά. Ένας εργαζόμενος έχει αντιστραφεί τελείως στο σκηνικό και δεν είναι δυστυχώς καθόλου για γέλια πραγματικά αυτό. Όσο και αν έτσι εμείς το σατυρίζουμε τώρα, πραγματικά θεωρώ ότι η ανεργία είναι η μάστιγα πια στη χώρα μας, και αυτό φαίνεται και προς τα έξω, φαίνεται μέσα στα νοικοκυριά. Η εξαθλίωση έχει επέλθει και δυστυχώς δεν είναι ενθαρρυντικά τα μηνύματα για τους επόμενους μήνες. Όμως παρόλα αυτά νομίζω ότι υπάρχουν κάποιες πολιτικές, κάποιες θέσεις που πρέπει να ιεραρχηθούν και να ακολουθήσουμε, ώστε να σιγά σιγά να απεμπλακούμε από αυτό τον κόλασο και τον φορολογικό, αλλά και στο εργασιακό τομέα, να τεθούν κάποιες βάσεις
δόξα τω Θεώ, εδώ στο νομό Ηρακλείου ο τουρισμός μας είναι το μεγάλο μας ατού, είναι η βαριά μας βιομηχανία και νομίζω ότι είναι από τα πρώτα πράγματα που πρέπει να εκμεταλλευτούμε. Δεν έχουμε εκμεταλλευτεί όσο θα έπρεπε και στο έπακρο. Και αυτό που λέγαμε παλιότερα, το λένε δηλαδή οι άνθρωποι του τουρισμού για επιμήκυνση της τουριστικής περίοδου. Για όλο το χρόνο διακοπές. Από έξω. Όχι, δυστυχώς δεν γίνεται αυτό. Τα ακούμε χρόνια, γίνονται προσπάθειες, γίνονται ενέργειες. Πρέπει να παρέμβουμε όμως. Εκτός από τον τουρισμό, είναι και άλλα κομμάτια που είναι άμεσα συνυφασμένα με τον τουρισμό. Είναι αγροτουρισμός, δεν μπαίνω σε μορφές εναλλακτικού τουρισμού, αλλά θα μπω στα αγροτικά, στην κτηνοτροφία. Αυτά που μπορούν να έχουν απόδοση και αποτελέσματα εδώ, τοπικά βέβαια. Και μπορούν να συνδυαστούν όλα αυτά ώστε να φέρουν ένα καλύτερο αποτέλεσμα για όλο το χρόνο τουρισμό. Έτσι. Εκτός από αυτό, να πω ότι στην ουσία με τις καταιγιστικές αυτές φορολογίες που μας περιβάλλουν και έρχονται στο σπίτι μας με τη μορφή χαρατσιού ή με κάθε άλλη μορφή, φόρος αλληλεγγύης αν θέλετε, οτιδήποτε άλλο, στην ουσία αυτές θεωρούνται και χαρακτηρίζονται από τους περισσότερους θέσεις μνημονιακές, και αυτό δυστυχώς διχάζει τον κόσμο σε δύο κοινότητες, δύο στρατόπεδα να το πούμε, στους μνημονιακούς και αντιμνημονιακούς. Δεν νομίζω ότι θέλει κανένα το μνημόνιο. Φυσικά και το θέμα είναι πώς το διαχειρίζει το καθένας, από τη στιγμή που είναι δεδομένο, το έχουμε πλέον, έτσι. Βεβαίως, το έχουμε, το βιώνουμε, το ζούμε και δεν το βιώνουμε μόνο στην τηλεόραση και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και ούτε από τις πληροφορίες που αντλούμε μέσα από τα καφενεία και από τις παρέες μας. Το βιώνουμε και στην τσέπη μας, το βιώνουμε στην καθημερινότητά μας, έχουμε περιοριστεί πάρα πολύ και δυστυχώς αυτό έχει δημιουργήσει ένα κλίμα διάσπασης της κοινωνικής συνοχής, δηλαδή μνημονιακή, αντιμνημονιακή. Νομίζω ότι αυτό είναι ένας κακός παράγων για τις αξίες μας και στην ουσία για τη δημοκρατία μας. Έτσι είναι. Λοιπόν, τώρα, νομίζω προχθές είχαμε τα 2 χρόνια από εκείνη την ημέρα που από το σύνθημα «Τα λεφτά υπάρχουν». Ακούγαμε τον Γιώργο Παπανδρέου, τον πρώην Πρωθυπουργό, στο Καστελόριζο να μας ανακοινώνει ουσιαστικά το ότι μπαίνουμε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ένα τεράστιο έλλειμμα. Και διαδοχικά νομίζω ότι όλοι γνωρίζουμε πολύ καλά τα βήματα που ακολουθήθηκαν, πώς μπήκαμε στο μνημόνιο νούμερο 1 και στο μνημόνιο νούμερο 2. Έχεις σκεφτεί ποτέ αν υπήρχαν άλλοι τρόποι? Άλλοι τρόποι εκτός από το μνημόνιο? Εκτός από το μνημόνιο. Βασικά, μισό λεπτάκι τώρα, νομίζω ότι πρέπει να σε ρωτήσω να μου πεις αν συμφωνείς και εσύ. Εδώ είχα κάνει συνέντευξη, παρέδει σε μένα. Κάνουμε μια συζήτηση. Για λοιπόν. Πάμε. Να σε ρωτήσω να μου πεις τη γνώμη σου. Το μνημόνιο δεν είναι αποτέλεσμα της κρίσης? Δηλαδή το μνημόνιο δεν ήρθε με την κρίση. Λοιπόν, άρα στην ουσία κατά κάποιο τρόπο. Μάλλον είναι το έφεραν και το προσάρμοσαν στα πλαίσια της κρίσης που ζούμε στην Ελλάδα. Κάποιοι ζήτησαν βοήθεια και κάποιοι μας επέβαλαν το μνημόνιο. Ακριβώς, ναι. Και ποιοι είναι αυτοί? Άλλωστε δεν θα μπορούσε να είναι άλλοι σαν από αυτούς που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή της σκηνής στη χώρα μας, η πολιτική μας. Ακριβώς. Έτσι. Από τη στιγμή λοιπόν που ήρθε το μνημόνιο μέσα στην κρίση, είχε να δώσει ή έχει να δώσει κάποια στοιχεία, κάποια σημεία τα οποία σίγουρα μπορεί να δώσουν μια ανάσα μακροπρόθεσμα, μιλάμε, και όχι από τη μία μέρα στην άλλη, στον ελληνικό λαό. Κανείς δεν το θέλει, κανείς δεν θα το αποδεχτεί και κανείς δεν θα το αποδεχτεί με τον τρόπο που επιβάλλεται πια στον Έλληνα, επιβάλλεται σε εμάς. Γιατί και πάλι το μνημόνιο, το οποίο αποτελείται από χιλιάδες σελίδες, και δυστυχώς, όχι ότι εγώ το έχω διαβάσει, έτσι να είμαι ξεκάθαρος. Άλλοι θα το έχουν διαβάσει. Δυστυχώς αυτοί που όφυλαν να το έχουν μελετήσει, να το έχουν διαβάσει. Απλά το ξεφύλισαν από το ξεφύλισαν αυτό και σίγουρα υποθέτω από πίσω κάποια μικρό, μεγάλο, οτιδήποτε είναι αυτά, συμφέροντα τα οποία κάθε άλλο παρά σε αυτούς θα πρόσφεραν πολλά περισσότερα από ό,τι δεν έχουν προσφέρει στους Έλληνες. Γενικότερα, πάντως, όλο το πρόβλημα στο οποίο έχουμε μπει ως κράτος είναι πολύ πιο σύνθετο από ό,τι απλά ακούγεται. Ακούμε διάφορες προτάσεις για την επόμενη μέρα που οφείλω να σου πω ότι οι περισσότερες στηρίζονται στο ότι θα επαναδιαπραγματευτούμε, θα το ξανασυζητήσουμε, θα ζητήσουμε από την Τρόικα. Δεν ξέρουμε ποια θα είναι η απάντηση της άλλης πλευράς. Πολλά θα μου λες τώρα. Εδώ μιλάμε. Τα λένε, εγώ πολιτικός δεν είμαι, σου μεταφέρω τις απόψεις που έχουμε ακούσει τώρα τις τελευταίες 2 εβδομάδες περίπου. Και εγώ εκπροσωπώντας τώρα τη Δημοκρατική Συμμαχία, δεν θα μπω στη διαδικασία να σου πω θα και θα και θα. Νομίζω ότι πρέπει να πατήσουμε στην πραγματικότητα. Την επόμενη μέρα. Να δούμε τι δηλαδή. κάνει η Δημοκρατική Συμμαχία, ποια είναι η δικιά σας πρόταση? Να σας πω, να μιλήσω τώρα. Σίγουρα δεν προλαβαίνουμε να αναπτύξουμε κάθε θεσμικό πλαίσιο και κάθε τομέα της ζωής μας, της κοινωνικής μας ζωής και της οικονομικής μας ζωής. Αλλά
νομίζω ότι πρέπει να μπουν κάποιες ιεραρχίες που θα ξεκινούν σίγουρα στο χώρο της εκπαίδευσης, που είναι ο καταλήτης, είναι ο πυλώνας της κοινωνίας μας. Να προχωρήσουμε σε μια σταθεροποίηση του φορολογικού συντελεστή, ώστε να προσελκύσουμε κάποιες επενδύσεις, να στραφούμε στην εξωστρέφεια των επιχειρήσεων, ώστε να ανοίξει η αγορά. Αυτό έχει δύο καλά. Σηκώνω το χέρι σε μαθήτρια, μισό λεπτάκι. Λοιπόν, βάσει του Μνημονίου 2, όλα τα χρήματα που έρχονται απ' έξω, από εκεί που πληρώνουμε τις συντάξεις μας, το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Βάσει του Μνημονίου 2 δεν επιτρέπεται να ιεραρχήσουμε τις ανάγκες μας. Δεν μπορούμε να ιεραρχήσουμε τις ανάγκες μας, ούτε σε παιδεία, ούτε σε υγεία, τίποτα. Ο μόνος σκοπός είναι να ξεπληρώνουμε αυτά που έχουμε πάρει. Πώς μπορούμε εμείς να ασχοληθούμε με τα εσωτερικά μας και να ιεραρχήσουμε πράγματα από τη στιγμή που... Μιλάμε σε επίπεδο χώρας ή μιλάμε σε επίπεδο νοικοκυριού? Σε επίπεδο χώρας. Χρειάζονται χρήματα για να γίνουν κάποια πράγματα, έτσι δεν είναι? Βεβαίως χρειάζονται χρήματα. Και πρέπει και η Ελλάδα να διεκδικήσει. Υπάρχουν τόσα μεγάλα ευρωπαϊκά προγράμματα που αφορούν όχι μόνο στις υποδομές, αλλά αφορούν και στις επενδύσεις των επιχειρήσεων. Πρόγραμμα Jeremy, βλέπετε ενδεικτικά, έτσι, να σας αναφέρω. Που μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε, να τα εκμεταλλευτούμε, και νομίζω ότι αν το κράτος είναι πρόκειται να είναι συνεπής μετά τις εκλογές, ώστε να ξεπληρώσει τις υποχρεώσεις του που έχει στον ιδιωτικό τομέα, σε φυσικά και νομικά πρόσωπα, που είναι μεγάλο το χρέος απέναντι σε αυτούς, να τους δώσει μια ανάσα να κάνουν αυτό το ουφ που λέμε. Αν δεν γίνουν αυτά τα πράγματα, δυστυχώς ο επενδυτικός κύκλος θα μείνει στάσιμος. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να παγιωθεί το επίπεδο της ανεργίας ή ακόμα να χειροτερεύσει. Πρέπει να δώσουμε λοιπόν έναυσμα σε νέες θέσεις εργασίας, και αυτό θα επιτευχθεί μόνο έτσι αν κυνηγήσουμε ευρωπαϊκές επενδύσεις. Είναι πολύ βασικό αυτό, βέβαια. Εκεί τώρα μπαίνουν και άλλα ατού που έχει το ελληνικό μας κράτος. Πέρα από τον πολιτισμό μας, έτσι, πέρα από τον πολιτισμό που μπορεί να αναδειχθεί και σε μεγαλύτερη έκφαση σε όλη την ευρωπαϊκή κοινότητα, και να το σεβαστεί η ευρωπαϊκή κοινότητα και να αποδώσει τα μέγιστα σε ένα πολιτισμό ο οποίος έχει θέσει κάποιες αξίες και κάποιες βάσεις για την κοινωνία μας. Αν υποθέσουμε τώρα ότι αύριο μεθαύριο είσαι στη Βουλή και έρχεται ένα μνημόνιο νούμερο 3 ή ένα 4 με ακόμα πιο σκληρά μέτρα από αυτά που έχουμε μέχρι στιγμής. Μιλάω για μέτρα που θα μιλάνε για ακόμα περαιτέρω μείωση στις συντάξεις, για ακόμα περαιτέρω μειώσεις σε μισθούς. Γίνεται πολλής λόγος τελευταία για τον ιδιωτικό τομέα και κατά πόσο μπορούμε να γίνουμε πιο ανταγωνιστικοί, ουσιαστικά από πόσο να πάει ο μισθός. Θα πάει στα 200, στα 150 ευρώ. Δεν νομίζω όμως ότι είναι λύση να μειωθούν σε 200. Ολοκλήρωση την ερώτηση. Η ερώτηση μου είναι ότι τι θα κάνεις αν είσαι βουλευτής και αν θα ψηφίσεις ή όχι τα επόμενα μνημόνια με τα πραγματικά σκληρά μέτρα. Πρώτα απ' όλα θα το διαβάσω. Έχει σημασία, βεβαίως. Θα το διαβάσω, και από εκεί και πέρα βλέποντας και κάνοντας. Δεν γνωρίζω τι θα λέει αυτό το μνημόνιο από τώρα ώστε να σου απαντήσω. Αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι είναι μεγάλο λάθος να μιλάμε για μειώσεις μισθών και συντάξεων. Αυτή τη στιγμή έχουν φτάσει τα βιώνω κι εγώ ο ίδιος, κάτω από τα όρια της φτώχειας. Να αισθενιστώ τις θέσεις του κόμματός μας, τις οποίες αυτές θα υπερασπιστώ, και αν θα βγω βουλευτής, αν θα μπω σε αυτό το πολιτικό προσκήνιο. Σίγουρα θα μιλάμε για μια σταθερή εθνική σύνταξη, η οποία θα είναι για όλους ενιαία, και από εκεί και μετά, αναλόγως το τι έχει πληρώσει, τι έχει αποδώσει ο κάθε ένας μας στο κράτος, θα διαμορφώνεται και η σύνταξή του. Να μιλήσουμε τώρα για τους μισθωτούς, οι οποίοι πραγματικά, και εγώ είμαι ένας από αυτούς, βρισκόμαστε στα όρια της εξαφλίσης. Και δεν μιλάω μόνο στο ιδιωτικό τομέα που δεν είναι μόνο ο ιδιωτικός τομέας, βέβαια. Είναι και ο δημόσιος τομέας. Σίγουρα πρέπει να μειωθούν κάποιες θέσεις, δυστυχώς, έτσι που το αναφέρω πραγματικά και λυπάμαι για αυτό το πράγμα, να μειωθούν κάποιες θέσεις δημοσίων υπαλλήλων, οι οποίοι πραγματικά δεν είναι αποδοτικοί, και αυτό πρέπει να περάσει από κάποια συγκεκριμένα κριτήρια, και θεωρώ ότι τα ευρωπαϊκά κριτήρια είναι πολύ αξιόλογα, είναι πολύ αξιοκρατικά, και οφείλουμε να τα εκμεταλλευτούμε. Και όχι να γίνεται πάντα επιλεκτικά, ώστε να μην χάσει ο καθένας βουλευτής που έχει τοποθετήσει κάποιους, και έχουμε και μπορώ να σας είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Κάποιες δηλώσεις που άκουσα προσφάτως, ώστε να μην χάσει ο καθένας την οικογένεια που τον τραβάει και τον βοηθάει ώστε να βρίσκεται. Νομίζω ότι είναι γνωστό ότι ο κάθε βουλευτής έχει συγκεκριμένες οικογένειες πίσω του, μέτρα με ψήφους και σταυρούς. Μην κρυβόμαστε.
Αυτό κακά τα ψέματα είναι η στιγμή πραγματικότητα της χώρας μας. Είναι το πώς δουλεύει το σύστημα. Είναι τόσο απλό να απεμπλακούμε από αυτό, αρκεί να συνειδητοποιήσουμε και να πατήσουμε στην πραγματικότητα και να αναλογιστούμε ο καθένας μας και με το τριγύρο μας ότι πραγματικά αυτό μας έχει φέρει μέχρι εδώ. Αυτό απαιτεί όριμη σκέψη, κατά την άποψή μου. Είμαστε εμείς έτοιμοι για τέτοιες αλλαγές? Η νοοτροπία των Ελλήνων. Είναι δύσκολο να μπορεί να αλλάξει η νοοτροπία των Ελλήνων? Δυστυχώς είναι πολύ δύσκολο να αλλάξει. Αλλά νομίζω ότι αυτή τη στιγμή είμαστε με το μαχαίρι στο λαιμό. Και μην πω όχι μόνο στο λαιμό, σε πολλά σημεία του σώματός μας. Νομίζω ότι είναι η ώρα να πατήσουμε πόδι και να αντιληφθούμε την πραγματικότητα και με αυτή την πραγματικότητα να επιλέξουμε όχι μόνο το που θα βάλουμε το σταυρό, δεν θα ασχοληθώ με αυτό το κομμάτι, να επιλέξουμε πραγματικά θέσεις και αντιλήψεις που δεν έχουν καν δοκιμαστεί στην ουσία στο πολιτικό προσκήνιο και πρέπει να τους δοθεί ευκαιρία και όχι μόνο σε μένα και σε πολλούς άλλους νέους που βιώνουν την εξαθλίωση και δεν ζουν σε μια τοπική πραγματικότητα όπως πολλοί άλλοι βρίσκονται εκεί βολεμένοι αρκετά χρόνια. Σωστά. Τώρα έχουμε δει εικόνες, ιδιαίτερα το τελευταίο 1,5-2 χρόνια, εικόνες που αλήθεια μας πληγώνουν. Τους ηλικιωμένους μας να πηγαίνουν στο τέλος στη λαϊκή και να ψάχνουν στους κάδους για ό,τι τρόφιμο μπορεί να έχει μείνει. Φωτογράφησα αρκετά προσφάτως και θέλω να πιστεύω ότι δεν θα βρεθώ και εγώ σε αυτό το σημείο σε λίγο καιρό. Και όμως είναι ανοιχτά όλα τα ενδεχόμενα, έτσι δεν είναι? Δεν το συζητάμε αυτό, βέβαια. Με τους ηλικιωμένους μας βλέπουμε πώς έχουν αυξηθεί τα συσίτια, τι γίνεται και από την πλευρά της Εκκλησίας και από πολλούς πολιτιστικούς συλλόγους που έχουν αναλάβει δράση ήδη πολύ καιρό πριν από τις γιορτές και συνεχίζουν. Υπάρχουν μεγάλες ανάγκες και σε είδη ένδυσης και υπόδυσης που διανέμονται στους συνανθρώπους μας. Ακούγαμε πρόσφατα για την περίπτωση μιας μητέρας η οποία έμεινε άνεργος και ο πατέρας, και τάιζαν το μωρό τους για 3 μέρες ζάχαρη με νερό. Ναι, αυτές είναι, ειλικρινά, είναι εικόνες. Νομίζω ότι με αυτές τις εικόνες πρέπει να πορευόμαστε. Με αυτές τις εικόνες πρέπει να τις έχουμε στην ουσία στα εργαλεία μας, αυτές να είναι τα εγχειρίδια μας στην ουσία, ώστε να πορευθούμε και να υπερασπιστούμε πραγματικά την κοινωνική άνοδό μας, γιατί νομίζω ότι όχι μόνο ο Έλληνας, ο κάθε άνθρωπος έχει κάποια αξία και πρέπει αυτή την αξία πάνω απ' όλα να την εξασφαλίζουμε. Έγινε επίσης πολλής λόγος για το κατά πόσο οι ίδιοι έχουμε ευθύνη σε σχέση με την υπερκατανάλωση και πώς τα υλικά αγαθά έχουν κυριαρχήσει στον τρόπο ζωής μας. Σίγουρα και εγώ είμαι ένα θύμα του υπερκαταναλωτισμού. Οι ρυθμοί της ζωής μας είναι πολύ γρήγοροι. Η τεχνολογία έχει προχωρήσει τόσο πολύ που μας αναγκάζει βήμα-βήμα να την ακολουθούμε, γιατί διαφορετικά δεν γίνεται να βρισκόμαστε ακόμα και για να βρούμε μια δουλειά ή οτιδήποτε. Το ένα πτυχίο προϋποθέτει το άλλο, η μία εργασία προϋποθέτει άλλο ένα πτυχίο και έτσι δυστυχώς οδηγούμαστε σε ένα φαύλο κύκλο που στο τέλος ακόμα και η θέση εργασίας, ακόμα και ο τρόπος ζωής μας γίνεται τόσο εξεζητημένος που δίχως κάτι απλό που παλαιότερα ούτε καν το είχαν σκεφτεί άνθρωποι, π.χ. κινητό τηλέφωνο. Ναι, σωστά, και πολλά άλλα. Πολλά άλλα. Αυτό είναι το πιο έτσι 38 παράδειγμα. Δεν μπορούμε να ζήσουμε. Ακριβά αυτοκίνητα, ακριβά ρούχα, δηλαδή πράγματα που είναι πάνω από τις δυνατότητές μας. Χρησιμοποιούσαμε κατά κόρον τις κάρτες και ουσιαστικά με δανεικά μπορεί να αγοράζαμε, για τα κορίτσια θα μιλήσω, μία τσάντα που μπορεί να ήταν ακριβώς όσο ήταν ο μισθός μας. Το κάναμε όμως. Δηλαδή, και το κάνουμε ακόμα και δυστυχώς ακόμα και σήμερα στις εποχές που ζούμε θα το ξανακάνουμε. Εκεί τώρα βασικά φταίει και λίγο το πόσο ελεύθερο και πόσο φτιαγμένο στα μέτρα των κάποιων πολιτικών μας ή κάποιον μεγάλο επενδυτό μας έχει φτιαχτεί το τραπεζικό σύστημα, όπου ήταν η τράπεζα πριν από λίγα χρόνια, το γνωρίζουμε όλοι πολύ καλά, γι' αυτό άλλωστε βρισκόμαστε τώρα σε ένα δανειακό κορεσμό, ότι ήταν οι τράπεζες ανοιχτές και βγαίναμε απλά να πάρουμε ένα δάνειο, καταναλωτικό, δάνειο διακοπών και πολλά άλλα, που μας οδηγούν τώρα αυτή τη στιγμή σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία και είναι πολύ δύσκολο αυτή τη στιγμή να μπλακούμε από αυτό. Πρέπει να γίνει κάτι με αυτά το δάνεια πια. Σωστά. Έτσι. Λοιπόν, μένουμε εδώ, συνεχίζουμε σε λίγο, γιατί θα πάμε ευθύς αμέσως σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε με τον Βαρδί Φραγκιαδάκη, υποψήφιο της Δημοκρατικής Συμμαχίας. Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε 6:33 πρώτα λεπτά στο στούντιο του Sky Κρήτης 92,1. Στο απογευματινό μας μαγκαζίνο, εδώ ήδη από την Δευτέρα, κάθε απόγευμα, περίπου για μια ολόκληρη ώρα, μιλάμε με νέους υποψηφίους, τους γνωρίζουμε έναν προς έναν. Ο Βαρδής Φραγκιαδάκης, ο Βενιαμίν του ψηφοδελτίου της Δημοκρατικής Συμμαχίας, είναι απόψε εδώ παρέα μας.
Είπαμε λοιπόν αρκετά πράγματα στο πρώτο μέρος της εκπομπής. Να συνεχίσουμε με θέματα που αφορούν φυσικά πάρα πολύ και τους νέους, μιας και νέος άνθρωπος είσαι. Είναι λογικό τώρα το Μνημόνιο 1 και το 2 να προβλέπουν τη μείωση στα κονδύλια για την υγεία, για παράδειγμα? Είναι τραγικό κατά την άποψή μου. Θεωρώ ότι είναι ανεπίτρεπτο αυτό. Στην ουσία. Εκεί τώρα πρέπει να οφείλουμε να παρέμβουμε κάποια διαθροτική αλλαγή, ώστε να εξομοιώσουμε το σύστημα του ΕΣΥ, να βοηθήσουμε σε μια αναδιάρθρωση των υπηρεσιών και σε μια καλύτερη γραφειοκρατική οργάνωση, διότι πραγματικά όχι μόνο τα κονδύλια αλλά και η εξυπηρέτηση του κόσμου είναι πολύ. Κλείσε ραντεβού, πήγε να πάρει το χαρτί, πήγαινε από εδώ, πήγαινε από εκεί. Και αν δεν έχει κάποια απεργία και αν έχει κλείσει το ραντεβού σου ένα μήνα πριν και αν καταφέρει να δει τον γιατρό και ο γιατρός μπορεί να σου πει ότι πρέπει να κάνει εξετάσεις και να τις πας σε μια εβδομάδα, παράδειγμα τις αιματολογικές ή μια αξονική ή μια μαγνητική, όμως από τα ραντεβού ή από τα νοσοκομεία όπου πας τέλος πάντων θα σου πούνε δεν έχουμε τώρα ραντεβού, θα έρθετε μετά από 2 μήνες. Και μετά τι? Μετά τι, ακριβώς. Άρα λοιπόν πρέπει να παρέμβουμε σε κάποιες διοικητικές μεταβολές, να έχουμε μια αξιοκρατική βάση των ατομικών επιδόσεων του κάθε ενός στην ανάλογη θέση που βρίσκεται, ώστε να μπορεί να ανταπεξέλθει όχι μόνο να εξυπηρετήσει τον ασθενή, τον πολίτη, τον οποιοδήποτε πάει εκεί, ακόμα και για ένα χαρτί, γιατί δεν είναι μόνο ασθενείς που επισκέφτονται τις υποδομές δημοσίας υγείας, έτσι δεν είναι? Πρέπει να γίνει μια επαναξιολόγηση των ασφαλιστικών φορέων, να έχουμε μια αναδιάρθρωση των νοσηλευτικών μονάδων, να ενισχυθεί το ανθρώπινο δυναμικό με κριτήρια τα οποία πραγματικά θα βοηθήσουν το αποτέλεσμα της υγείας, δηλαδή τον ασθενή θα βοηθήσουν στο αποτέλεσμα αυτό. Έτσι, να γίνει ένας σχεδιασμός και σε πρωτοβάθμιες μονάδες υγείας με κριτήρια βιογραφικά και πληθυσμιακά, ώστε να υπάρχει μια καλύτερη κατανομή όχι μόνο των θέσεων αλλά και των υπηρεσιών και το αποτέλεσμα φυσικά να είναι ακόμα καλύτερο. Έτσι. 40% έχει αυξηθεί η προσέλευση των πολιτών στα δημόσια νοσοκομεία, στα κέντρα υγείας που υπάρχουν γενικότερα και λόγω της κρίσης. Γιατί κάποτε είχες ένα πρόβλημα και λες, δεν βαριέσαι τώρα, θα πάω να κλείσω ραντεβού για να κάνω αιματολογικές μετά από 2 μήνες, μετά από 1 μήνα στο ΙΚΑ για παράδειγμα. Θα πάω να τις πληρώσω και τελείωσε η υπόθεση. Αυτά τα χρήματα πλέον δεν υπάρχουν, δεν περισσεύουν. Οπότε κατά 40% έχει αυξηθεί. Οι πολίτες, οι ασθενείς πηγαίνουν στα νοσοκομεία. Την ίδια ώρα που υπάρχουν σοβαρότατες ελλείψεις και σε νοσηλευτικό και σε ιατρικό προσωπικό. Και ειλικρινά αυτό που σου έλεγα και πριν, το ότι κόβονται κονδύλια ιδιαίτερα από το χώρο της υγείας και όχι μόνο κονδύλια που έχουν να κάνουν για παράδειγμα με τις εφημερίες ή με τον τρόπο που προμηθεύονται τα νοσοκομεία και το ό,τι χρειάζονται για να λειτουργήσουν. Ακούγαμε πριν από λίγο καιρό μέσα από την πρωινή μας εκπομπή εδώ με τον Μάριο Διονέλη από τον Σύλλογο των Ρευματοπαθών, άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι ασφαλισμένοι στο ΕΟΠΗ για παράδειγμα και είναι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν θεραπείες ανά δίμηνο με πολύ ακριβά φάρμακα, θα πρέπει να τα βάζουν από την τσέπη τους, αγοράζοντάς τα ουσιαστικά τα φαρμακεία των νοσοκομείων. Να σας πω, δεν σας κρύβω ότι και αυτό είμαι και εγώ ίδιος παθών, εγώ ίδιος στο στενό οικογενειακό περιβάλλον συμβαίνει κάτι τέτοιο και πραγματικά οι άνθρωποι δεν μπορούν να τα απεξέλθουν και αυτό είναι μια πραγματικότητα. Είναι πάρα πολύ ακριβά τα φάρμακα αυτά και δυστυχώς εκεί τώρα πρέπει να παρέμβει η πολιτεία άμεσα και όχι μόνο σε αυτό το τομέα με τα φάρμακα τα συγκεκριμένα, αλλά γενικά στο φαρμακευτικό τομέα. Να παρέμβει η πολιτεία άμεσα, να ξεκαθαρίσει το κομμάτι που αφορά τις σχέσεις μεταξύ ποιος φέρνει τα φάρμακα, τις προμήθειες και να ξεκαθαρίσει γενικά το τοπίο ώστε να μπορεί να είναι προσβάσιμα τα φάρμακα στον κάθε ένα και να είναι φυσικά να έχουν και κάποιο αποτέλεσμα. Να έχει ελεγχθεί πρώτα η αξιοπιστία του φαρμάκου και να μπαίνουν στο χώρο της υγείας άμεσα και χωρίς κάποιες διαδικασίες και κολλήματα όπως π.χ. δεν τα βρήκαμε στην προμήθεια να φωνάξουμε άλλο προμηθευτή κτλ. Αυτές οι προμήθειες, μεγάλη κουβέντα. Δεν το συζητάμε. Σωστά. Να αναφέρω επίσης ότι που ανέφερες πριν για τη χρηματοδότηση, για τον κόσμο ότι προσέρχεται σε ιδιωτικά νοσηλευτικά κέντρα. Τώρα πια πρέπει να πηγαίνει. Βασικά δεν υπάρχει το περιθώριο αυτό και έτσι δυστυχώς στριμώχνεται στις ουρές των νοσοκομείων ώστε να εξυπηρετηθεί, πάλι καταβάλλοντας τον οβολό του και εκεί. Έτσι. Και εκεί τώρα στην ουσία η πολιτεία δεν πρέπει να παρέμβει και όχι κάθε φορά που κάποιος ασθενεί να πηγαίνει και να πληρώνει και να ξαναπληρώνει. Στην ουσία αυτό πρέπει να γίνεται και θεωρώ ότι είναι πολύ βασικό να γίνεται ανανοσηλεία και όχι
κάθε επίσκεψη να είναι και μια πληρωμή στον κάθε γιατρό. Έτσι. Άρα από όλα αυτά που μου λες να φανταστώ ότι στο πλάνο της Δημοκρατικής Συμμαχίας είναι η δωρεάν περίθαλψη για όλους. Φυσικά, δημόσια περίθαλψη, να καλύπτεται απόλυτα ο ασθενής με μια αλφα-ασφαλιστική κοστολόγηση σύμφωνα με το και ισότιμα με τον ιδιωτικό τομέα της υγείας, από τη στιγμή που εκείνος είναι φορολογικά ενήμερος και καταβάλει τις ασφαλιστικές εισφορές βάσει της ισχύωσης νομοθεσίας. Μέριμνα όμως το πρέπει να υπάρχει και για τους ανασφάλιστους. Βέβαια πρέπει να υπάρχει και μέρημνα για τους ανασφάλιστους. Το ότι έμεινες χωρίς δουλειά, το ότι έχεις ένα χρόνο να συμπληρώσεις ένσημα, δεν γνωρίζω ακριβώς τι άλλο απαιτείται. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει το σύστημα να σε πετάει απ' έξω. Όχι, βέβαια. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να έχεις πρόσβαση και στο να σε δει ένας γιατρός, αλλά και στο να προμηθευτείς τα φάρμακά σου. Από τη στιγμή που κάποιος λογάται άνεργος, μπαίνει στο κομμάτι της ανεργίας, σίγουρα το κράτος οφείλει να ανταπεξέρχεται στις υποχρεώσεις που έχει απέναντι στο πολίτη του, και δεν είναι μόνο αυτό στη δημόσια υγεία, είναι και στην παιδεία, είναι και σε κάθε τομέα της ζωής μας. Έτσι, δεν το συζητάμε. Και εκεί πρέπει να γίνεται. Πρέπει να παρατεθεί ένα στρατηγικό σχέδιο ώστε κανείς να μην μείνει ανασφάλιστος, ακόμα και άνεργος, και όχι όταν περάσει κάποιους μήνες, όταν έχει για κάποιο διάστημα ανεργίας και λήξει το βιβλιάριό του, να μην έχει το δικαίωμα να το ανανεώσει. Σωστά. Ένα άλλο μεγάλο θέμα που έχει ανοίξει και προεκλογικά, νομίζω το έχουμε αντιληφθεί όλοι, είναι το θέμα των μεταναστών. Είδαμε τις επιχειρήσεις που γίνονται από το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη λίγο πριν τις εκλογές. Ο κύριος Καρατζαφέρης ούτως ή άλλως σημαία νομίζω ότι έχει κάνει. Θα διώξω τους μετανάστες όταν εκλεγώ. Ακριβώς. Θα τους βγάλουμε όλους έξω. Θα τους βγάλουμε όλους έξω. Τώρα με ποιον τρόπο, γιατί είναι και μια διαδικασία. Γνωρίζεις και πάνω κάτω πώς είναι, έτσι. Σωστά. Άκουγα όμως σήμερα στο Ζάπιο και τον κύριο Σαμαρά επίσης θα ξεκινήσει μια διαδικασία να απομακρύνει τους μετανάστες. Δεν γίνεται, όπως είπε νομίζω ο ίδιος, να είμαστε ουσιαστικά δεύτεροι Έλληνες στην χώρα τους, επειδή ακριβώς είναι περισσότεροι οι μετανάστες. Ναι. Η θέση της Δημοκρατικής Συμμαχίας αναφορικά με αυτό το θέμα. Σίγουρα να ξεκινήσω να σας πω ότι πρέπει να γίνει άμεση καταγραφή όλων των μεταναστών, ώστε να γνωρίζει το κράτος και ποιοι είναι και να αρχίσει την απομάκρυνση αυτών οι οποίοι δεν πληρούν τα κριτήρια ώστε να παραμένουν στη χώρα μας. Μα υπάρχουν περίπου 3.000 άνθρωποι που θέλουν να φύγουν. Δεν μπορούν να φύγουν λόγω γραφειοκρατίας. Αυτό ακριβώς. Εκεί δεν πρέπει να εξομαλυνθεί η διαδικασία της γραφειοκρατίας και να προχωρήσει, αφού οι ίδιοι θέλουν να φύγουν. Πρέπει να προχωρήσουμε εκεί και να δούμε ποια διαδροτική αλλαγή. Βασικά δεν νομίζω. Απλά να λειτουργήσει ο νόμος χρειάζεται. Ακριβώς. Ο νόμος υπάρχει και οφείλει να εφαρμοστεί. Και εκείνοι που είναι στα κέρια απόστα θα πρέπει να εργαστούν, να εξετάσουν. Γιατί οι μετανάστες καταθέτουν αιτήσεις προκειμένου να μπορέσουν να φύγουν, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν λειτουργεί κάτι. Δεν λειτουργεί κάτι, δεν εφαρμόζεται ο νόμος. Στην ουσία εδώ χρειάζεται ένας νόμος να λειτουργήσει ο νόμος. Δηλαδή ο νόμος πάνω στο νόμο, και αυτό είναι λίγο οξύμορο. Επίσης πρέπει να οφείλουμε να δείξουμε μηδενική ανοχή, να μην υπάρχει καθόλου ανοχή στα κυκλώματα παράνομης διακίνησης και εκμετάλλευσης των μεταναστών, και αυτό προϋποθέτει αποτελεσματικότερο έλεγχο και το συνόρων μας. Σίγουρα πρέπει να διευρυνθεί η συνεργασία που υπάρχει ήδη με τον οργανισμό της Frontex. Πρέπει να γίνει μια άμεση επαναδιαπραγμάτευση κάποιων όρων της Συμφωνίας του Δουβλίνου 2. Εδώ τώρα θέλω να σας πω ότι η Τουρκία έχει δεχτεί να γίνουν κέντρα μεταναστών προς τα εκεί, ώστε να πάνε οι μετανάστες εκεί. Και αυτό είναι ένα μήνυμα που πρέπει ο μετανάστης, όταν θα το λάβει, θα αλλάξει λίγο έτσι το πώς βλέπει την Ελλάδα σαν χώρα λαθρομετανάστες, χώρα πιο εύκολης πρόσβασης. Δηλαδή θα ξέρει ότι δεν θα πάω στην Ελλάδα και θα πάω στο Σύνταγμα. Αν θα πάω στην Ελλάδα, θα πάω σε κάποιο κέντρο μετανάστευσης. Αυτό σίγουρα έτσι κατά κάποιο τρόπο αποθαρρύνει ή δεν τον ελκύει προς τον ελλαδικό χώρο. Και όμως το μεγάλο πρόβλημα είναι με τους μετανάστες που είναι ήδη στη χώρα μας. Έτσι. Σίγουρα πρέπει να μπουν σε κάποιο πλαίσιο, όπως είπαμε και πριν. Σίγουρα πρέπει να γίνουν κάποια κέντρα προσωρινής, όχι κράτης σε μορφή κράτης, προσωρινής φιλοξενίας στην ουσία, έτσι. Υπάρχουν πολλά στρατόπεδα αναξιοποιητά, υπάρχουν πολλοί χώροι. Τώρα το στρατόπεδο παραπέμπει σε ένα εγκλισμό τους, αλλά δεν είναι έτσι. Έτσι. Και υπάρχουν κάποιες περιοχές κλειδιά που μπορούν να τους υποδεχτούν και να
να αξιοποιηθούν και εκείνοι, όπως γίνεται, να σας φέρω ένα παράδειγμα, γίνεται στα Νόγια που υπάρχει ένα κέντρο φιλοξενίας εκεί μεταναστών που προσφέρουν, πραγματικά είναι οι άνθρωποι πολύ παραγωγικοί και προσφέρουν και στην τοπική κοινωνία. Και αν θα τύχει ποτέ και μιλήσετε με κάποιον ντόπιο εκεί, επειδή έτσι είχα κάνει μια μικρή έρευνα προς τα εκεί, θα δείτε ότι έχουν αφομοιωθεί στην κοινωνία και ο κόσμος τους δέχεται, και όπως χαιρετάνε εμένα, ας πούμε, στο χωριό μου στο καφενείο όταν περάσω, τουλάχιστον τώρα, έτσι χαιρετάνε και αυτούς και με μεγαλύτερη θέρμη, γιατί πραγματικά προσφέρουν στο κομμάτι εκεί της κοινωνίας. Μεταναστευτική πολιτική στη χώρα μας δεν υπήρξε. Δεν υπήρξε αυτό που λέμε οι άνθρωποι να αφομοιωθούν από την κοινωνία. Τώρα ακούγονται κάποια πράγματα. Τώρα θα μου πεις ενδεχομένως να είναι ήδη αργά. Γιατί όταν από την αρχή δεν αντιμετωπίσεις ένα πρόβλημα στην ρίζα του, βεβαίως. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να το περιορίσεις. Και σε αυτό τώρα συμβάλλει και το γεγονός ότι οτιδήποτε γινόταν με κάποιο μετανάστη στη χώρα μας, έκανε μια πράξη δικαστική, καταδικαστέα πράξη, είχε το άσυλο. Και εκεί έβρισκε κατά κάποιο τρόπο καταφύγιο. Σίγουρα αυτό πρέπει να περιοριστεί. Πρέπει δηλαδή να περιοριστεί. Πάντα σεβόμενοι τις ανθρώπινες αξίες, αλλά νομίζω ότι πρέπει να υπάρξει ένα πλαίσιο που να οριοθετήσει τη λέξη άσυλο, και όχι μόνο στη μεταναστευτική πολιτική. Αυτό ισχύει, να το πάρουμε ακριβώς από την άλλη μεριά, και στο πολιτικό σκηνικό. Έτσι. Λοιπόν, πάμε και σε κάτι διαφορετικό. Σήμερα προφυλακίστηκε και η κόρη του κυρίου Τσοχατζόπουλου, του Άκη Τσοχατζόπουλου, μίζες, υποβρύχια. Στο προσκήνιο σιγά σιγά έρχονται και διάφορα για ελικόπτερα. Γενικότερα η λέξη μίζα είναι κάτι που πονάει. Το έχουμε δει και στο παρελθόν σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Έχουν ακουστεί πάρα πολλά. Είναι κάτι που πονάει και τους παλιούς, τους παλιότερους και τους νεότερους, και είναι κάτι που μας θλίβει, γιατί όταν εγώ θα βάλω τον σταυρό προτίμησης, το μόνο που δεν σκέφτομαι είναι ότι ο πολιτικός που θα με εκπροσωπήσει θα μπει σε μια τέτοια διαδικασία. Να πλουτίσει προμηθεύοντας, για παράδειγμα, τη χώρα μας είτε με είδη από τη Siemens, είτε με υποβρύχια, είτε με ελικόπτερα, τα οποία μπορεί και να είναι και άχρηστα, έτσι. Ναι, που κατά βάση, κατά κάποιο τρόπο είναι άχρηστα. Το μόνο που έχει σημασία όταν φτάνουμε σε αυτό το σημείο και όταν φτάνουν οι πολιτικοί να διαχειριστούν και να διαπραγματευτούν μια τέτοια κατάσταση, παράδειγμα στο κομμάτι της εθνικής άμυνας, μιας και το έθιξες, εκεί το μόνο που μετράει δυστυχώς στην οτροπία του κάθε πολιτικού, και όπως έχει καταντήσει η έννοια πολιτικός να λογάται στην Ελλάδα στα τόσα χρόνια πορείας του καθενός, είναι το πόσα θα βγάλω εγώ. Δυστυχώς αυτό είναι η μετρήσιμη αξία, και αυτό που έχει αξία σε κάποιους ανθρώπους, και όχι μόνο στην πολιτική σκηνή, και γενικά στη ζωή μας. Έτσι, και μιας και ανέφερες τη λέξη μίζα, είναι κάτι το οποίο όχι μόνο πρέπει να εξαλειφθεί, και πραγματικά είναι και ένας από τους λόγους που παίρνω αυτή τη στιγμή την πρωτοβουλία και μπαίνω στο πολιτικό προσκήνιο, γιατί νομίζω ότι αυτή τη στιγμή η μεγαλύτερη μίζα που θα μπορούμε να εισπράξουμε είναι να αλλάξουμε τον τρόπο ζωής μας, να αναθερμάνουμε λίγο τις αξίες μας και να πατήσουμε σε κάποια λογικά πλαίσια, ώστε να πάρουμε μια ανάσα όχι μόνο οικονομικά, αλλά και σαν άνθρωποι, γιατί έχουμε χάσει την ανθρώπινη μας αξία. Δυστυχώς, έτσι όπως είναι τα πράγματα πλέον τα τελευταία χρόνια, μάλλον τα προβλήματα προϋπήρχαν σε σχέση με αυτό. Βεβαίως. Απλά πάνω στην κρίση φαίνεται ότι βγαίνουν όλα χάνεται ο έλεγχος και βγαίνουν προς τα έξω. Και τώρα, μιας και είμαστε σε προεκλογική περίοδο, ένα παραπάνω χάνεται ο έλεγχος και τα μαχαίρια έρχονται από τη μια μεριά στην άλλη, και βλέπουμε λοιπόν και τα ΜΜΕ βρίσκονται πάντα στο χώρο της επικαιρότητας και της σκηνής, ώστε να βγει η είδηση. Και μιας και μιλάμε γι' αυτό, σίγουρα υπάρχει μια καθοδήγηση από τη μία μεριά στην άλλη πάνω στην πολιτική σκηνή, όπου οδηγεί τα πράγματα στο να μας επηρεάσει, να επηρεάσει τον Έλληνα, τον κάθε ένα μας, στη συνείδηση και στην αντίληψη, και να προχωρήσει τέλος πάντων στο να διαμορφώσει μια άποψη και αντίληψη για τον καθένα. Θα ήθελα να μου πεις τι σχόλια σου κάνουν οι φίλοι σου, και με την πρόθεσή σου να συμμετέχεις στο ψηφοδέλτιο της Δημοκρατικής Συμμαχίας, και τι σου λένε γενικότερα για τους πολιτικούς, γιατί έχω την αίσθηση ότι οι νεότεροι είναι πιο δύσπιστοι απέναντι στους πολιτικούς και στο πολιτικό σύστημα γενικότερα.
λαμβάνω πάρα πολύ θετικά μηνύματα, γιατί μου είπες για τους φίλους μου, για το φιλικό μου περίγυρο, τουλάχιστον από εκεί λαμβάνω πάρα πολύ θετικά μηνύματα. Όχι ότι ο κόσμος δεν έχει αποδεχτεί έτσι και δεν βλέπει στο πρόσωπό μου έτσι μια καλή διάθεση ώστε να προσφέρω κτλ. Μου δίνεται η όθηση και το νιώθω καθημερινά αυτό, το εισπράττω ακόμα και από άγνωστους, και χθες στην παρουσίαση του συνδυασμού το εισέπραξα πολύ έντονα, και αυτό με αναπτερώνει, μου δίνει έτσι και τη δύναμη να συνεχίσω και να υπερασπιστώ κάποια πράγματα που πραγματικά, και τις αδικίες που βλέπω, να τις υπερασπιστώ και να μην σταματήσω να το κάνω αυτό. Βέβαια, τώρα πώς βλέπουν τους πολιτικούς, όπως μου είπες, εκεί είναι ένα θέμα. Δεν είναι πώς τους βλέπουν αυτοί, πώς τους βλέπω και εγώ ίδιος, έτσι. Δεν βγαίνω στην πολιτική σκηνή αυτή τη στιγμή για να ακολουθήσω ένα δρόμο δόξας και μιας πολιτικής απραξίας που κάνουν οι περισσότεροι. Νομίζω ότι όταν κάποιος κάθεται σε μια θέση, σε μια καρέκλα, ή έχει τέλος πάντων να ασχολείται με κάποιο αντικείμενο, οφείλει να το σέβεται και να ανταπεξέρχεται σε αυτό. Όπως και ένα παραπάνω στην πολιτική σκηνή που οφείλει να σεβαστεί και να ανταπεξέρχεται, όχι μόνο για τη θέση στην καρέκλα, όχι μόνο για τη χώρα του ή για κάποιο χαρτί που πρέπει να υποστηρίξει για κάποιες θέσεις, αλλά να υποστηρίξει την αγωνία, την αγανάκτηση, τη σύγχυση, όπως μου είπες και πιο πριν, του ελληνικού λαού, του κόσμου, τη σύγχυσή μας. Τώρα να μείνω και στον θεατρικό σταθμό του Ηρακλείου. Χθες έγινε και επίσημη παρουσίαση των υποψηφίων από Άγιο Νικόλαο και από Λασίθι για Λασίθι και Ηράκλειο, παρουσία και της Ντόρας Μπακογιάννη. Πάρα πολλοί κόσμος. Να θυμίσουμε και ότι στην τελευταία δημοσκόπηση που είδαμε λίγο πριν να απαγορευτεί όλο αυτό, ξέρεις, δεν έχουμε. Σωστά, τελευταία μέρα δημοσκοπήσεων. Δεύτερη η Δημοκρατική Συμμαχία στο Ηράκλειο. Με 15,5, και δεν θέλω να περιαυτολογήσω, μιας και βρίσκομαι σε αυτό το κόμμα, απλά νομίζω ότι και με τη σύνθεση του ψηφοδελτίου μας και τη διάθεση που έδειξε και ο κόσμος εχθές, με τον παλμό που έβγαλε προς τα έξω, σίγουρα είναι εφικτός και η πρώτη θέση. Δεν θα παίξουμε με νούμερα, ούτε θα παίξουμε με πρωτιές. Βγήκα πρώτος, βγήκε δεύτερος. Το θέμα είναι να καταλάβει και να αντιληφθεί ο κάθε ένας, όχι μόνο στο νόμο μας, αλλά γενικά ο κάθε ένας μας, να αντιληφθεί ότι πρέπει να προχωρήσουμε μπροστά με σταθερότητα και να πατήσουμε σε μια πραγματικότητα, όπως είπα και πριν, σε μια πραγματικότητα στην οποία να συνάδει των θέσεων που πρέπει να υπερασπιστούμε και το τι πρέπει να αλλάξει, τι πρέπει να γίνει σε αυτόν τον τόπο, και όχι μόνο στον τόπο μας αλλά και στη χώρα μας. Θα μιλήσω όμως για τον τόπο μας, τι πρέπει να γίνει, να ιεραρχηθούν κάποια πράγματα ώστε να ξεκινήσει επιτέλους η ανάπτυξη. Μια ανάπτυξη που πρέπει να ξεκινήσει και υπάρχουν οι υποδομές και οι βάσεις εδώ πέρα. Ακριβώς, ναι. Και κάτι τελευταίο για να ολοκληρώσουμε και την κουβέντα μας. Πάλι σε δημοσκοπήσεις θα μείνω. Όταν δεν βλέπαμε καν, για παράδειγμα, στο πολιτικό σκηνικό καν να μπαίνει μέσα στη Βουλή, να πρωταγωνιστεί έστω και σε χαμηλότερες θέσεις η Δημοκρατική Συμμαχία, σε πανελλαδική δημοσκόπηση, την ίδια ώρα που ήταν ιδιαίτερα υψηλά τα ποσοστά για την Χρυσή Αυγή. Και θα ήθελα να μου κάνεις ένα δικό σου το σχόλιο σου ως νέος άνθρωπος, βλέποντας αυτό το 5% στην Χρυσή Αυγή, πώς νιώθεις? Κοιτάξτε, η αγανάκτηση του κόσμου και ο παλμός που θέλει να βγάλει προς τα έξω ώστε να την εκφράσει, σίγουρα δημιουργεί ακραίες θέσεις και αντιλήψεις, ακραίες αντιδράσεις, έτσι. Δεν θα πω ότι η Χρυσή Αυγή ακραία, απλά νομίζω ότι σαν με ένα νέο κόμμα, μια νέα νοοτροπία στην Ελλάδα, η Χρυσή Αυγή την έχω ζήσει και στα πανεπιστήμια, σίγουρα ο κόσμος βγήκε μια διαφυγή, διότι είναι κάποιες θέσεις οι οποίες, ναι μεν μπορεί να συμφωνήσω και εγώ ο ίδιος, γιατί και εγώ ένας από τους αγανακτισμένους είμαι, ναι μεν εκφράζονται, αλλά ο τρόπος που διαχέονται στον κόσμο είναι, θεωρώ ότι είναι ακραίος, καλά, συζήτητα αυτό. Θεωρώ ότι είναι έτσι, είναι θέσεις οι οποίες δεν μπορούν να πατήσουν και να δημιουργήσουν μια ανατροπή που θα μας φέρει μπροστά. Γιατί είναι πολύ έτσι ουτοπικό και αυθαίρετο κάτι που υποστηρίζουν. Και ο κόσμος στην αγανάκτηση και στην έντασή του πάνω, όπως λέμε καμιά φορά έτσι αγανακτισμένα, είπα και μία παραπάνω κουβέντα, κατά κάποιο τρόπο έτσι το δικαιολογώ. Άρα πιστεύεις ότι στην πράξη, την 6η του Μάη δηλαδή, δεν θα αποτυπωθεί αυτό το ποσοστό των δημοσκοπήσεων? Δεν ξέρω κατά πόσο θα αποτυπωθεί. Κατά τη γνώμη μου, όχι τόσο.
Σίγουρα είναι πολύ καλό να μπουν πάρα πολλά κόμματα μέσα στη Βουλή, να ακούγονται πολλές απόψεις, να υπάρξουν πολλές θέσεις, να σπάσει έτσι αυτή η δικομματική άβρα που υπάρχει και κυριαρχεί και στην ουσία επηρεάζει και καθοδηγεί κάθε τροπολογία. Πολλές τροπολογίες τελευταίως, έτσι, παρένθεση. 30 στον αριθμό, λίγο πριν διαλυθεί η Βουλή. Ναι, δεν το ξεχνάμε αυτό. 50. Είδαμε πολλά. Μήπως είναι 1.700 και. Και έπρεπε να τις περάσουν όλες, τελικά δεν πρόλαβαν. Εντάξει, αυτό είναι άλλο ζήτημα. Πάει καλά. Λοιπόν, θα ήθελες να προσθέσεις κάτι άλλο? Τι άλλο να πω, νομίζω ότι ο κόσμος και γενικά όλοι μας γνωρίζουμε ότι η κρισιμότητα της κατάστασης πρέπει να κάνει όλο τον κόσμο να παρουσέλθει στις κάλπες και να επιλέξει σωστά, να επιλέξει βασικά, να δώσει το δικαίωμα στους νέους ανθρώπους και στις νέες αντιλήψεις να αλλάξουν, να κάνουν την ανατροπή, γιατί η Ελλάδα, ο τόπος μας γενικά έχει τόσες πολλές προοπτικές και είναι δυστυχώς θα είναι μεγάλο λάθος αν όχι μόνο δεν πάμε στις κάλπες, αν δεν τις ενστερνιστούμε και δεν τις υποστηρίξει και ο κόσμος. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε τον Βαρδί Φραγκιωτάκη, υποψήφιος με τη Δημοκρατική Συμμαχία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.